Πες τον τριψήφιο. 666. Απίστευτο, θέλω να πεθάνω! Να ξέρεις, κρίνιτζαρα εγώ αυτή τη στιγμή. Αλλά δεν φάει τα ελληνικά κορίτσια. Εγώ που είμαι μεγάλο κορίτσι να έρθω. Ηλικά είπα, δεν είμαι μικρά. Εγώ που είμαι κουφός να έρθω. Έλα. Όλες οι αναπηρίες καλοδεχούμενες είναι. Τι! Φτάνει, εντάξει, έλα. Ναι, προσπαθώ να πάρω moment για το κολοκανάλι μου και στο χαλάζ βράστηκε. Εντάξει ρε μαλάκα, πες μου να παίξω θέατρο. Όντως ρε μαλάκα, άκου, έχω σκεφτεί ένα καταπληκτικό αστείο. Δεν θα ακούσω στην αρχή ότι λες γλυκά, θα ακούσω ότι λες μικρά. Και μετά θα το πω αυτό και θα είναι αστείο, γιατί όντως δεν άκουσα. Το φούτας το έχεις πάρει ήδη, οπότε βούλαβα. Λέει που έχεις shotgun. Όχι. Πέταξα τα item για να μου δώσει ένα σόμπερ. Ποια ώρα τα item ρε πούστη και ψεύτη. Δεν σου έχουν πει ότι τους λέει ψέματα να μες τα αίματα. Τι λες ρε μαλάκα. Μα το Θεό πρώτη φορά το ακούω αυτό τώρα. Και δεν θέλω να το ξανακούσει και ποτέ στη ζωή μου. Και λέει, όποιος λέει ψέματα να μες τα αίματα. Και όποιος λέει αλήθεια έχει τον Θεό βοήθεια. Ή όχι! Μα το Θεό θέλω να πεθάνω. Το καταλαβαίνεις αυτό. Ήμουν έτοιμος να σου δώσω ένα 50 armor και ένα 25. Αλλά μαλάκα όχι, δεν σου αξίζουνε. Έλα δώσω. Το να πεις θα σου μεγαλώσει η μύτη ήταν πολύ δύσκολο. Φαντάσου να πέσει ένα καμικάζι ζόμπι, να μου σπάσει αυτό το πάτωμα. Λοιπόν, κινητό. Φορτιστής. Καλώδια. Μπρίζα. Πυρούνι. Αμά, ναι, παθαίνω αυτισμό τώρα, περίμενε. Ενώ τα άλλες φορές το έχει. Μαλάκα. Αυτό έχει ο ηλίθιος. Τι κάνει! Πόσο ομάδες είναι, πόσο ομάδες είναι. Τον κάνανε λίγο gangbang. Μαλάκα ήτανε μην 9 άτομα και επιτέθηκαν 12 ομάδες. Μα κάτσε, αυτό δεν... Αν πάρουμε dab τώρα θα είναι 8 η ώρα να το πάρουμε. Και αν πάρουμε τα αρχίδια μας και βγούμε δεύτερη πάλι 8 η ώρα θα είναι. Απλά παλίγδαλα τρελάνε στον κόσμο όλο. Έχω μιουτάρει τον Παρανί, αλλά ήταν τον κικάρουμε ξέρω και να φτύσουμε στο κορμί του. Τέλεια. Να το ξέρεις με τις τρίχες από το στήθος. Τις 7 τρίχες. Και μετά να το φύγεις. Λέει που περίμενε λίγο ρε φίλε. Αν το στείλεις φωτογραφία το στήθος σου μπορεί να πάει φυλακή είσαι ανήλικος. Τελειώνεται. Όχι, που έφερε η art. Τελειώνεται. Ναι, πάπα. Μαντά γάμος ό,τι θέλουνε. Πάρ' τώρα ρε καριόλι και λίμνη! Μαλάκα μου! Μαλάκα! Δεν είναι ψύχωσα. Φόντα πώς νιώθεις που ο Μαντάς έχει άπειρες φορές τα kill σου και ένα ακόμα. Κόμμα. Φόντα, πέτα, το είμαι πίσω σου. Φόντα, φόντα. Ποιος είναι κατώτερος? Εγώ! Πάω να το πετάξω από κάτω. Θα σε σκοτώσω! Ούτε καν, θα βουτήξω κι από κάτω. Όχι έτσι. Οι τύποι απλά δεν πεθάνε ρε. Κοίτα, Δεν θα το εξαρτηθεί από σένα τι θα κάνεις. Αγόρι μου, δεν έχω μη γυρίσει και μου κάνεις. Παιδιά δεν έχει συνδαφές ρε. Τι άλμα έχεις ρε μαλάκα, τι φάση. Δεν ήξερα ότι ο παίκτης είναι Ολυμπιονίκης. Φόντα αν θες μπορώ να πετάξεις τον... Fuck! Πω, τι κάνει τώρα. Κάποιος έχει χρησιμοποιήσει την πίπα εδώ. Η Ειρήνη μάλλον. Ποια είναι η Ειρήνη? Η πίπα της Ειρήνης! Μου το έχει ξανακάνει αυτό. Ξεκάλα το, ξανακάνω το. Φόντα λες το κλειστό, σε αυτά. Ποιος παίζει? Ο Πίπας, μπάσκετ και εμείς. Η Ειρήνη. What? Η Ειρήνη δεν παίζει. Α, όχι, η Ειρήνη Ποια κάνει. είναι? Η πίπα της Ειρήνης! Πω. Παίζετε κάτι πάρα πολύ περίεργο εδώ πέρα. Φαντάσματα. Μπορεί.
Πουτάνες. Τάνες, όχι, φαντάσματα. Κρίμα. Πάω φίλε, ανοίξω το ψυγείο, ενώ το πρωί άνοιξε το ψυγείο και είχα κοκακόλα. Τώρα δεν έχω. Μπορώ να σου πω χειρότερο. Μένω στο υπόγειο μόνος μου, έτσι. Ανοίγω το ψυγείο, είχε μόνο νερό. Το ανοίγω μετά από μια ώρα, έχει μια μπύρα. Το ανοίγω το απόγευμα και έχει 8. Μπα σου πω κάτι πολύ χειρότερο. Ήταν ο θείος μου μέσα στο δωμάτιο, μπαίνω και ξαφνικά ένα άσπρο υγρό πετάγεται στο πρόσωπό μου. Και ο θείος μου κατατρομαγμένος βάζει το πέος του στο στόμα μου. Τώρα δεν μπορεί να συγκεντρωθεί. Συγγνώμη, δεν ήξερα να συγκεντρώνεσαι, θα κάνω ησυχία από εδώ και πέρα και συγγνώμη πάρα πολύ κύριε Νίκο. Σε προβολά ένα μποίς! Πίσω σου είναι, πίσω σου! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Το σκότωσε εκείνο το πλακάκι, μπράβο! Μουτσατσό! Είναι OG. Ναι. 46. Τι γλυκούλη! Το δωρούλι μου. Ρούλι. Όχι, δεν σε έχουμε πει ρούλι ποτέ σου. Ρούλι. Θα γίνει αυτό το σημαντικό χλίθενο παράδειγμα. Όχι! Είμαι ζώο! Είμαι ζώο! Μα το Θεό, είμαι ζώο. Πάμε να πεθάνουμε, αλλιώς. Δεν πάω να πεθάνω, εγώ έχω σκάρ τώρα. Όχι, εσύ έπρεπε να πεις έχω kill τώρα. Έχω kill τώρα, δεν το εννοώ εγώ. Φοντά, έλα πες πως αυτό είναι τα κλάτς. Καθόλου στο μπούτσο κιόλας. Δεν μπορώ να πάρω το και πάμε, πού πάμε, βασικά πάμε crazy. Οπότε τι ακούς. Δεν με νοιάζει το παιχνίδι ρε, χαίρομαι. Δεν με νοιάζει που πεθάναμε ρε. Αδέρφια. Ποτέ δεν χρειάζεται, αδερφέ. Τώρα κι αν δεν βγαίνω, έχω 2 kill. Έχει πιάσει ένα κρανίδι, έχει βρωμίσει όλο το δωμάτιο. Δεν μας πολύ νοιάζει. Καύλα! Τσίφλι! Σ' αγαπάω! Μαλάκα Τσίφλι, πες ότι με αγαπάς, αλλιώς δεν πατάω ready. Τσίφλι, πες το. Δεν σ' αγαπάω. Οκ ρε. Πες ότι με αγαπάς. Λέω τίποτα. Πες ότι με αγαπάς τώρα. 3, 2, 1. Πες ότι με αγαπάς. Σ' αγαπάω. Όχι! Είπα ότι με αγαπάω κι εγώ το γύκαρα. Σ' αγαπάω κι εγώ. Ρούλι! Έλα ρε μαλάκα, χάνω εγώ και φας το χαμώ το σκόφωρο και εκεί κάρετα εδώ πως είναι. Τι είπε, μαλάκα Δεν τι μπορώ να είπε. ξανακούσω τον μπούστι. Μαλάκα, έβρισκε τόνο με κεφαλαίο. Όχι, δεν το δέχομαι. Μαλάκα και καρέτο. Είπες, Μην πεις τη λέξη, μην πεις τη λέξη. Είναι αμαρτία, μην την πεις. δεν τολμάω. Μαλάκα νόμιζα ότι είσαι ένα καλύτερο παιδί, αλλά μάλλον έκανα λάθος. Είπες μαλάκα! Το είπα κι εγώ! Μετάνια, χριστιανή! Μην λες λέξεις που έχουν μέσα τη λέξη που αρχίζει από χ. Χολυστερίνη. Χίσια. Ξέρεις πώς λέγεται όταν δεν πηγαίνεις σε μία ευθεία. Όχι ίσια. Μαλάκα! Ακούστηκαν με αλφαβητική σειρά ηθοποιοί Ακίνδυνος Γκίκας, η μεταγλώτηση έγινε στο στούντιο Sierra Post.